Και σου λέει ο άλλος, καλημέρα είπαμε. Τι έγινε, πληρώθηκες εχθές και πήρες πολλά λεφτά, έμαθα. Εγώ δεν σου είπα να βάλουν κάτι ψίχουλα εκεί πέρα και θα πούνε ότι τάισε με τον κόσμο. Τι είπε. Έλα. Άσε ρε για Τι μí, είδα. το επιτέλειο δεν έχω. Δεν μου λες, τι είπες για 600 ευρώ. Πήρες 600 ευρώ. Άλλοι πήραν, άλλοι δεν πήραν. Τι έγινε. Θα μπουν. Πότε. Σήμερα θα μπουν. Σήμερα. Άλλοι είπαν μέχρι τέλος λέει, του μήνα λέει, θα μπουν. Λέει, άντε να δούμε. Λέει, άντε. Μα τέλος είναι μεθαύριο. Πάει. Δεν σε πλήρωσε ο ΠΚΠ εσένα και δεν σε αφήξε. Πού θα πας ρε. Αφήγω λέει. Άφαλος. Για τον μπάρ. Άφαλος ρε. Άφαλος. Άφαλος. Α, μπράβο, πλούσια λέει. Σε ψάχνουν λέει. Τι είπες προηγουμένως. Αυτή που... Αυτή... Μια πλούσια. Μην το Ναι. κάνεις. Είδες το βίντεο. Πόσες σχολείες ένας. Δεν ξέρω. Θα με το κλέψουν. Να σε ρωτήσω κάτι ρε. Αυτή που όταν ένας χρωστάει αγρότης και κτηνοτρόφος παρακαλάει. Κρύβεται. Ναι, παρακαλάει και ο άλλος αυτός, πώς το λένε, να μην αρρωστήσει για να μπορεί να μην πληρώσει. Έτσι δεν λέει, έτσι λέει. Να είναι καλά άνθρωπος να μπορεί να πληρώσει. Τώρα που ο ΠΚΠ δεν πληρώνει τίποτα. Δεν ξέρω, 600-500 ευρώ πήραν άλλοι. Άλλος 15 ευρώ, άλλος 3,5 ευρώ εδώ παρόν. Της πουτάνας τα βάσανα λέει. Καλά λέει και τη ζωή σου όλη. Τι να πω ρε παιδί, τι να πω. Μπα, δεν πάμε καλά, όχι. Όχι. Όχι, ναι. Και δεν πας καλά. Εγώ είπα, τι είπα, περιμένω από τις επιδοτήσεις, καήκαμε, πάει. Τελειώσει, πάει. Τελείωσε η πρωτογενής τομέας. 6-7 μήνες εργάτη. Πόσο παίρνει εργάτη. 3,60 που είπε ένας. Πάρα, Χριστάκης τώρα βαλό. Δεν μου λες, Σαββατοκύριακο σε περισσεύουν να πας πουθενά διακοπές για Χαλκιδική που είπες. Ή τι θα πάρει το μάτες από το σούπερ μάρκετ. Έχει προσφορά τον καφέ. Τώρα έπισε και ο καφές. Έπισε ο καφές, ο φραπές. Σου της κάρτα από 6 ευρώ τον έχει. Α, μπράβο, πάμε πας φραπέ από το μασούτι. Το κουτί, Το κουτί, μα πας φραπέ και ζάχαρη από το μασούτι και δώσε. Δώσε και καρπούζια καλά ο μασούτης, τα είδες. Ωραία καρπουζάρα, Καρπούζα, μ' ανάβεις. Τι, βάλετε. Βάρα ρε, να παίξεις, βάρα. Άντε, πάει 9 η ώρα, θα φύγω θέλω, άντε, θα αφήσω μόνο, άντε. Άντε, θα πας και στη λαϊκή, άντε, πας. Τουμάτες και πατάτες. Άντε, πάλι άνοιξε κιόλας. Ωραία, χρειάζεται, ωραία, Είναι και παιδιά και γυναίκα εδώ, θα μετάει η ίδια. Γι' αυτό άμα έχεις καλό πυθερό, λέει. Ρε τι έπαθο ο Χριστάκης λέει, 600 ευρώ λέει τον έβαλα λέει, επιδότης. Καλά εσύ έχεις, Το στοιχηματόχασες. εσύ έχεις κάτσει εσύ και δεν είπες κεράσεις και ένα τραπέζι, είπες 50 ευρώ εδώ. Οπότε βρω εγώ. Αν πεις λεπτά το μητσοτάκι, αυτό τάκι, θα μου τρυπείς τη ζωή. Γιατί 600 ευρώ είδες, πολλά. Άβαλε. Τι περιμένεις κι άλλα. Άλλο κι άλλο θα βάλει. Τώρα τι έγινε, αντρολάκο και ξερό ψωμί. Αντρολάκο. Έτσι είπες. Τώρα άμα σε προτείνει αντρολάκος έφυγες. Μόλις λέω Πες. τον αντρολάκο φοβάται με κουτάκι σβάρλι. Όταν λέω εγώ το αγγέλο του βίντεο δεν ανεβάζει. Τίποτα ρε. Για σου λέω, Χριστάκης μάλλον. 9 και 10 βοηθώ με και ο Χριστάκης σήμερα. Τι να κάνουμε, βοηθώ. Αχ, αύριο έχει τον κότσο λέει. Άντε, τι να πω ρε παιδιά, τι να πω. Ελάτε. Ελάτε, ο Χριστάκης πληρώθηκε 600 ευρώ. Ο ΠΚΠ πληρώνει. Βαράτε Μακεδονομάχη. Βαράτε τζάμπα φαΐ σήμερα. Τζάμπα φαΐ, τζάμπα ύπνο. Τι κάνουν τα κορίτσια ρε. Κοιμούνται. Στήσεις εδώ. Κοιμηθείτε. Και ένα μικρό γκαριλάκι. Κοίτα και ένα μικρούτσικο. Καλημέρα σε όλους. Και σου λέει ο άλλος. Τι μου λέει ρε, και σου λέει ο άλλος. Κάτσε μου δεις μου Χριστά γιατί έχει να μας κεράσει αυτός τουλάχιστον. Εμείς δεν έχουμε. Εδώ είμαι εδώ. Άντε ρε Χριστάρα. Ωραία και αρνάκια ωραία. Χριστάκη και έχεις και ωραία αρνάκια ρε. Σου κλέβουνε το γάλα ρε. Ρε τι όμορφα. Τα καημένα μεγαλώσαν κι αυτά. Κλέβουνε, να, κοίτα, ρούφε. Α, είναι όμορφα ρε. Αχ, τα κορίτσια και τα χωράκια. Βάρα, Χριστάκο, ξεχωρίσεις τα αρνιά, βάρα τα ρίζια από τις φακές.
1,2 έχει. Να, και το μικρό, και το μικρό. Ένα μικρόλι. Πότε θα κουρέψουμε, ρε Χριστό? Ακόμα μπλούζα φοράς. Καλά λες, ακόμα μπλούζα. Κάτσε να φάμε και καμιά μούρα. Έγιναν οι μούρες σου. Άσπρα μούρα, μαύρα μούρα, είσαι μια παλιοχαμούρα. Λέει Χριστάκης, φέτος οι μούρες, λέει, είναι, λέει, πολύ όψιμες. Για να δούμε αυτές εδώ. Ελάτε να φάμε μούρες, ελάτε. Μέσα γρήγορα. Μέσα γρήγορα. Πάτε μέσα να φάτε λίγο, λέει ο Χριστάκης. Και σας έχει γερμά, τραχάτε γρήγορα. Τα ρινάκια του Χριστάκη. Έχει μούρες μπόλικες. Αλλά είναι άγουρες, λέει ο Χριστός. Καλά, λέει ο Χριστός, είναι άγουρες ακόμα. Άγουρες οι μούρες. Τι είναι φας τώρα, αυτά είναι άγουρες. Τα αλμυρίκια, Μανώλη, τα αλμυρίκια. Μούρες αλμυρίκια λέγονται. Καλή συνέχεια από μένα για το Χριστάκι. Πάμε να αρμέξουμε, έχουμε άλλα 60 και τελειώνουμε, άντε. Καλή συνέχεια. Να πάμε να χτυπήσουμε και την καρτούλα μας. Στην άλλη δουλειά. Να είναι καλά. Να είναι καλά ο Τάκης, να είναι καλά. Μεγάλη χάρη του.